Όμως, στην κορυφή αυτού του πλοίου υπάρχει κάτι μοναδικό που δεν υπάρχει σε κανένα άλλο κρουαζιερόπλοιο πάνω στον πλανήτη. Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Too Fast React. Σήμερα θα δούμε τα μεγαλύτερα και τα πιο εντυπωσιακά κρουαζιερόπλοια που υπάρχουν σε ολόκληρο τον κόσμο. Μιλάμε για κρουαζιερόπλοια που είναι τόσο μεγάλα που μοιάζουν με πραγματικές πόλεις. Το πρώτο κρουαζιερόπλοιο της λίστας μας είναι το Wonder of the Seas. Πρόκειται για ένα ολοκαίνουργιο πλοίο καθώς η κατασκευή του ολοκληρώθηκε φέτος το 2022 και είναι αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο κρουαζιερόπλοιο στον κόσμο. Έχει μήκος 362 μέτρα και παιδιά χωράει μέσα 7.000 επιβάτες συν 2.300 άτομα πλήρωμα που είναι αναγκαίο για να μπορέσει να λειτουργήσει φυσιολογικά το κρουαζιερόπλοιο αυτό. Παιδιά, μιλάμε για σχεδόν 10.000 άτομα, όσοι είναι οι μόνιμοι κάτοικοι ενός μικρού νησιού της Ελλάδος. Είναι απίστευτο. Το πλοίο αυτό έχει μέσα 20 εστιατόρια, 4 πισίνες και 2.800 δωμάτια. Και τώρα ακούστε και κάτι άλλο που θα σας αφήσει με το στόμα ανοιχτό. Μέσα στο πλοίο αυτό υπάρχουν 8 διαφορετικές γειτονιές. Παιδιά, δεν είναι τρελό. Μιλάμε για γειτονιές μέσα σε καράβι. Για φαντάσου να ζει σε μια γειτονιά μες στο καράβι και κάποια μέτρα παρακάτω να υπάρχει άλλη γειτονιά. Δεν μπορώ καν να το φανταστώ. Μέσα στο πλοίο υπάρχουν κυριολεκτικά εκατοντάδες δραστηριότητες για να μην βαρεθείς ποτέ. Υπάρχουν water parks, γήπεδα μπάσκετ, παιδικές χαρές, μπορείς να κάνεις ακόμη και ice skating, μπορείς να κάνεις ακόμη και surf. Έχει θέατρο με 1.500 θέσεις, έχει τείχους αναρρίχησης και για τους λάτρες της φύσης έχει ακόμη και πάρκο, παιδιά. Το λεγόμενο Central Park, μέσα στο οποίο υπάρχουν 10.000 φυτά. Και πάμε στο επόμενο πλοίο της λίστας μας, το οποίο είναι το Symphony of the Seas. Πρόκειται για ένα πλοίο που ολοκληρώθηκε η κατασκευή του το 2018 στην Γαλλία και αυτή τη στιγμή είναι το δεύτερο μεγαλύτερο κρουαζιερόπλοιο στον κόσμο μετά το Wonder of the Seas. Και αν αναρωτιέσαι γιατί έχουν τόσο παρόμοια ονόματα, είναι γιατί και τα δύο αυτά πλοία ανήκουν στην ίδια εταιρεία, στην Royal Caribbean. Το πλοίο αυτό έχει περίπου χωρητικότητα 6.600 επιβάτες συν 2.200 άτομα προσωπικό για να μπορέσει να λειτουργήσει. Και επίσης υπάρχουν 2.700 διαφορετικά δωμάτια. Όπως το Wonder of the Seas και το Symphony of the Seas έχει εκατοντάδες δραστηριότητες για να μην βαρεθείς ποτέ, μόνο που το πάρκο σε αυτό το πλοίο έχει 20.000 φυτά. Μιλάμε για διπλάσιο αριθμό από ότι το Wonder of the Seas. Αυτό που με εντυπωσίασε περισσότερο σε αυτό το πλοίο, παιδιά, είναι τα πανέμορφα εντυπωσιακά δωμάτια που έχει. Ανάλογα με το αν ταξιδεύεις με οικογένεια, αν ταξιδεύεις σαν ζευγάρι ή αν ταξιδεύεις με παρέα, υπάρχουν διαφορετικά θεματικά δωμάτια κατάλληλα για κάθε περίπτωση. Το δωμάτιο σε αυτό το πλοίο που μου έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση είναι η μεγάλη οικογενειακή σουίτα που είναι αυτή που βλέπεις αυτή τη στιγμή στην οθόνη σου. Δες πόσο μεγάλη είναι, πόσο όμορφα χρώματα έχει, παιδιά, έχει ακόμη και τσουλήθρα για να κατεβαίνεις από τον πάνω όροφο. Τηλεόραση μπορεί να είναι και 100 ίντζες. Δείτε εδώ που είναι η τραπεζαρία δίπλα ακριβώς. Έχει πολυθρόνες με μια τηλεορασάρα και όλες τις κονσόλες για να απολαμβάνεις το παιχνίδι που θέλεις. Και τώρα πάμε στο δεύτερο όροφο. Δείτε πάνω έχει κρεβάτια. 1, 2 κρεβάτια και έναν καναπέ, μεγάλο μπάνιο και δείτε εδώ, παιδιά, για να κατέβεις μπορείς να κατέβεις από τσουλήθρα. Να τη τσουλήθρα, να τη. Παιδιά, είναι τρέλα, την θέλω τρελά αυτή τη σουίτα, θέλω τόσο πολύ να πάω. Δείτε πόσο όμορφο είναι αυτό το δωμάτιο. Έκανα μία μικρή έρευνα για να δω πόσο κοστίζει και κοστίζει 20.000 ευρώ την εβδομάδα. Ναι, μου πέφτει λίγο ακριβούτσικη. Και παιδιά, να και το μπαλκόνι του, δείτε εδώ, έχει τραπεζάκι του πικ-πονγκ με καρέκλες, αν θες να παίξεις πικ-πονγκ. Έχει αυτά εδώ πέρα στα οποία μπορείς να σκαρφαλώσεις από ό,τι καταλαβαίνω. Και έχει και τζακούζι. Παιδιά, θέλω να πάω κουραζιέρα σε αυτό το πλοίο. Δεν το πιστεύω ότι έπαθα τώρα. Πού θα βρω 20.000? Πού θα βρω 20.000? Και τώρα πάμε στο τρίτο και πιο μαγευτικό πλοίο της λίστας μας. Το Disney Wish. Πρόκειται για ένα πλοίο στο οποίο κάθε παιδί του πλανήτη θα ήθελε να βρεθεί εκεί κάποια στιγμή. Βασικά
Είναι τόσο όμορφο που ακόμη και πολλοί ενήλικες θα ήθελαν να ζήσουν την εμπειρία μέσα σε αυτό το πλοίο. Πρόκειται για ένα πλοίο το οποίο είναι ολοκένουργιο, ολοκληρώθηκε φέτος τον Ιούνιο του 2022 και έχει χωρητικότητα 4.000 επιβάτες συν 1.500 άτομα πλήρωμα για να μπορέσει να λειτουργήσει. Τα πάντα μέσα σε αυτό το πλοίο έχουν να κάνουν με την Disney με έναν μοναδικό τρόπο. Ακόμη και το ίδιο το πλοίο ανακοίνωσε πως κάθε φορά που θα μπαίνει σε κάποιο λιμάνι δεν θα κορνάρει με τον φυσιολογικό τρόπο που κορνάρουν όλα τα πλοία, δηλαδή κάπως έτσι. Αλλά αντί γι' αυτό θα παίζουν κάποιο τραγούδι της Disney. Για φαντάζω τώρα να βλέπεις ένα πλοίο να μπαίνει μέσα στο λιμάνι και να ακούγεται μέσα στο Disney Wish υπάρχουν τεράστιες θεματικές νεροτσουλήθρες, μαγευτικά θέατρα που μοιάζουν να βγήκαν από παραμύθι για να απολαύσεις θεατρικές παραστάσεις από ταινίες της Disney, γήπεδο μπάσκετ και παιδότοπος που μοιάζουν σαν να βγήκαν από το μέλλον, υπάρχει μέχρι και κλαμπ για μικρά παιδιά ηλικίας από 3 έως 12 ετών, μέσα στο οποίο μπορούν να κάνουν διάφορες δραστηριότητες. Όπως για παράδειγμα η Ακαδημία Marvel Super Heroes, στην οποία μαθαίνουν στους μικρούς φίλους πώς να γίνουν μικροί ήρωες. Και πάμε στο επόμενο πλοίο της λίστας μας. Norwegian Encore, ή κάπως έτσι τέλος πάντων, δύσκολο όνομα, ελπίζω να το είπα σωστά. Και αυτό το πλοίο ανήκει μέσα στη λίστα με τα μεγαλύτερα κρουαζιερόπλοια σε ολόκληρο τον κόσμο. Η κατασκευή του ολοκληρώθηκε το 2019 και έχει χωρητικότητα 4.000 άτομα συν 1.700 άτομα πλήρωμα που χρειάζεται για να λειτουργήσει. Μέσα στο πλοίο αυτό θα βρεις όλες τις ανέσεις και όλες τις δραστηριότητες που υπάρχουν σε κάθε τυπικό κρουαζιερόπλοιο για να μην βαρεθείς ποτέ, όπως για παράδειγμα είναι μπαρ, θέατρα, σινεμά, εστιατόρια. Όμως, στην κορυφή αυτού του πλοίου υπάρχει κάτι μοναδικό που δεν υπάρχει σε κανένα άλλο κρουαζιερόπλοιο πάνω στον πλανήτη. Και μιλάμε, παιδιά, για μια τεράστια πίστα go-kart. Βέβαια, η αλήθεια είναι πως προσωπικά δεν έχω κάνει ποτέ go-kart, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα είναι τέλειο να τρέχεις σε αγώνες πάνω σε ένα κρουαζιερόπλοιο στη μέση του ωκεανού. Και τώρα πάμε σε ένα πολύ διαφορετικό κρουαζιερόπλοιο, Queen Mary 2. Το πλοίο αυτό ολοκληρώθηκε το 2004 και πήρε το όνομά του από την βασίλισσα Ελισάβετ την δεύτερη. Το πλοίο αυτό είναι το πιο παλιό πλοίο της λίστας μας και το μικρότερο σε χωρητικότητα, καθώς χωράει 2.600 επιβάτες συν 1.200 άτομα πλήρωμα. Όμως τα ταξίδια που κάνει αυτό το πλοίο δεν μπορεί να τα κάνει κανένα άλλο κρουαζιερόπλοιο. Εδώ και 19 χρόνια από τότε που δημιουργήθηκε αυτό το κρουαζιερόπλοιο είναι το μοναδικό κρουαζιερόπλοιο πάνω στον πλανήτη που είναι υπερωκεάνιο και κάνει υπερατλαντικά ταξίδια. Δηλαδή διασχίζει, παιδιά, ολόκληρο τον Ατλαντικό ωκεανό. Ξεκινάει από τη Νέα Υόρκη και ταξιδεύει μέχρι το Ηνωμένο Βασίλειο. Μιλάμε για ένα τεράστιο ταξίδι. Συγκριτικά με τα υπόλοιπα πλοία της λίστας μας, αυτό είναι το λιγότερο μοντέρνο πλοίο. Έχει ένα πολύ ωραίο κλασικό αρχοντικό στυλ και όσο βρίσκεσαι μέσα, νομίζεις ότι είσαι σε παλάτι. Αυτή ήταν η λίστα μας για σήμερα. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like και ένα comment και ένα subscribe για να ενημερώνεσαι για κάθε καινούργιο βίντεο που ανεβαίνει. Τα λέμε σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά. Bye.